Τι γίνεται φίλοι μου με το Harlem Shake πια? Αυτός ο καρκίνος που μας έχει φάει και μας έχει κάνει από πολιτικά όντα, μας έχει κάνει σκέτο όντα και ζώα. Τι έχουμε απογίνει δηλαδή? Αυτό είμαστε πια? Ένας κανιβαλικός χορός με ένα ποταπό μοντάζ? Προφανώς έγινε και Harlem Shake στην Αθήνα, τη διοργάνωσε ο Τζέρεμι, ήταν και εκεί πέρα ο Μάικιους. Εγώ δεν πήγα, ήταν Σάββατο απόγευμα και έχω κανονίσει να βλέπω ειδήσεις εκείνη τη μέρα, γιατί κάποιοι σκεφτόμαστε, ξέρετε, ακόμα. Συγγνώμη που είμαι σκεπτόμενο, δηλαδή, και έβλεπα Sky. Τέτοιο event έχουμε να δούμε από το χώρο του Ζαλόγου. Άλλη φορά δεν έχουμε μαζευτεί τόσοι Έλληνες να κάνουν κάτι τέτοιο. Και να ξέρετε πως όπως ο χορός του Ζαλόγου ήταν αυτοκτονία, έτσι και το Harlem Shake αυτό είναι, αυτοκτονία. Γιατί σκοτώνουμε μέσα την πολιτική μας συνείδηση. Μόνο που ο χορός του Ζαλόγου είχε λίγη αξιοπρέπεια, ήταν ελληνικό. Το κάναμε για να μην γίνουμε ξένοι. Με το Harlem Shake γινόμαστε ξένοι. Στους αμερικανικούς χορούς πρώτοι είμαστε να τη γράψουμε. Ένα ελληνικό, καμία πεντοζάλη, τίποτα, Δεν έχουμε μια μέρα, παιδιά, πάμε να χορέψουμε ένα ομαδικό μπάλο όλη η Αθήνα στο Θησίο. Εγώ έκανα event, κανείς δεν ήρθε. Είπαμε δηλαδή να πηγαίνουμε να ξεσκάμε λίγο, να ξεφεύγουμε, αλλά όχι και Σάββατο απόγευμα στην Αθήνα για να χορέψεις. Μια χαρά μέρα για επανάσταση είναι το Σάββατο. Πού είναι το πρόβλημα? Ξυπνάτε ζώα, ξυπνάτε! Πάρτε παράδειγμα από μένα. Εγώ δεν κάνω τίποτα άχρηστο μέσα στη μέρα μου. Φροντίζω ώστε όλες μου οι πράξεις να είναι προς όφελος της πολιτικής της χώρας μας. Φροντίζω ό,τι κάνω να συνδέεται κάπως και να βοηθάει τον κόσμο. Τι χρησιμότητα έχει το πάω να κάνω ένα χώρο σαν ουγγαμπούγκανος, να πούμε, στην πλατεία? Συγγνώμη για το την ευρίζω με μερικούς, αλλά το κάνω για εσάς και το καλό σας. Μια μέρα θα πεινάτε στο δρόμο και όταν θα είμαι και εγώ κατεστραμμένος και θα δουλεύουμε στο δρόμο για τους Γερμανούς, θα έρθω, θα μου πείτε, βρε Night Power GR, καλά τα έλεγες ρε φίλε. Ας μην είχα πάει εκεί τη μέρα στο Harlem Shake και δεν θα ήμασταν έτσι τώρα. Τα έλεγα. Μ' ακούγατε? Δεν μ' ακούγατε. Γι' αυτό ακούστε μου όσο είναι ακόμα νωρίς. Και προσέξτε, είχαμε Gangnam Style, είχαμε Harlem Shake. Προσέξτε, 3 times the charm, τρίτη και φαρμακερή. Την τρίτη φορά θα έρθει μεγάλος καρκίνος. Προσέξτε, μην τα ακολουθήσετε και αυτό και πάει η χώρα μας κατά διαόλου. Όλες οι χώρες που τα ακολουθήσαν έξω δεν το πάθανε.